Επιστρέψαμε, αλλά θα συνεχίσουμε να βλέπουμε τις εξελίξεις στο μέτωπο Ιράν-Ηνωμένων Πολιτειών. Φαίνεται ότι έχουμε ένα δεύτερο πλοίο το οποίο χτυπήθηκε. Να καλωσορίσω τον κύριο Γιάννη Σφακιανάκη, επικεφαλής οικονομολόγος στο Κέντρο Ερευνών του Κόλπου στο Ριάντ, ο οποίος επίσης, καλησπέρα σας, σας ευχαριστούμε πολύ, ο οποίος επίσης υπηρετεί και ως διευθυντής στο Βασιλικό Ινστιτούτο Διεθνών Υποθέσεων Chatham House στο Λονδίνο. Μεταφέρατε στην Ρίτς λίγο νωρίτερα ότι έχει χτυπηθεί και ένα δεύτερο πλοίο στα στενά του Ορμούζ. Μάλιστα. Μόλις δέχτηκε πυρά από προφανώς ένα ταχύπλο χρησιμοποιώντας μικρά όπλα επιχείρησης, δηλαδή προφανώς πολυβόλα ή τουφέκια. Αυτό φαντάζομαι ότι φέρνει πολύ πιο κοντά το ενδεχόμενο πάυσης της εκεχηρίας, η οποία θα έλεγε στις 22 Απριλίου. Είναι πολύ πιθανό να έχουμε απάντηση και από την πλευρά των ΗΠΑ. Όπως και να έχει, είχαμε κάποιες ελπίδες να έρθουμε στο οικονομικό κομμάτι. Είχαμε κάποιες ελπίδες από εχθές το απόγευμα, κύριε Σφακιανάκη, ότι θα ηρεμήσει η κατάσταση, θα επανέλθει η ασφάλεια στην ναυσιπλοεία. Αυτό δεν ισχύει πια. Και ίσως η αστάθεια και η αβεβαιότητα είναι ακόμα μεγαλύτερη και από ό,τι πριν. Ναι, έχετε απόλυτα δίκιο. Παρόλο που παραμένω και έχω τη γνώμη ότι θα υπάρχει μια συμφωνία ειρήνης, είμαστε ακόμα σε μια παράξενη κατάσταση που υπάρχουν αμφιβολίες, αλλά οπωσδήποτε το καθεστώς, το ιρανικό καθεστώς παραμένει διχασμένο. Υπάρχει εσωτερική διαμάχη και θεωρώ για την έκβαση της σύγκρουσης αλλά και της ειρήνης. Αλλά πιστεύω ότι και οι δύο, και η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ιράν θα έρθουν σε μια συμφωνία στις επόμενες 2-3 εβδομάδες. Μην ξεχνάμε ότι το 2022 χρειάστηκε περίπου 5 μήνες για να ανοίξει η Μαύρη Θάλασσα, τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος με την Ουκρανία και τη Ρωσία. Άρα πρέπει να δώσουμε λίγο καιρό, αλλά είναι μέρος των διαπραγματεύσεων. Θεωρώ ότι και οι δύο έχουν κουραστεί και υπάρχει μια δημιουργική ασάφεια, αλλά ταυτοχρόνως θεωρώ ότι και οι δύο σε κάποια στιγμή στον επόμενο μήνα θα συμφωνήσουν, και μπορώ να σας πω και να τολμήσω ότι η συμφωνία αυτή θα γίνει στο άμεσο χρονικό διάστημα. Γιατί αν μπούμε μέσα στον Μάιο, ο μήνας του Μαΐου είναι πολύ δυσβάσταχτος και για τις αγορές, αλλά κυρίως για την αγορά ενέργειας. Και μην πάμε πολύ μακριά, τα ευρωπαϊκά αεροδρόμια θα σταματήσουν να λειτουργούν Μάιο-Ιούνιο, γιατί δεν θα έχουμε καύσιμα. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα θέματα που έχει προκύψει το τελευταίο διάστημα. Το λέμε εδώ και τουλάχιστον 3 εβδομάδες, ότι είναι κάτι το οποίο θα έρθει και θα δημιουργήσει πρόβλημα, γιατί ακυρώνονται οι πτήσεις. Κάτι που σημαίνει ότι θα υπάρχουν λιγότερες δυνατότητες μετακίνησης, αλλά και θα είναι και πάρα πολύ ακριβά τα εισιτήρια. Είναι μια επιτυχία της οικονομίας που επηρεάζεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Οπωσδήποτε. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στην Ασία τα εισιτήρια έχουν αυξηθεί περίπου 600%. 600%, πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Ναι, βεβαίως. Αλλά αυτή τη στιγμή, από τις 15 Απριλίου και μετά, η παγκόσμια αγορά ενέργειας, κυρίως δηλαδή του αργού πετρελαίου αλλά και του φυσικού αερίου, μπαίνει σε μια δυσβάσταχτη κατάσταση. Δηλαδή, ό,τι είχε φύγει από το στενό του Ορμούζ μέχρι το τέλος Φεβρουαρίου έχει τώρα φτάσει στα λιμάνια παραγωγής και διήλυσης. Αυτή τη στιγμή όμως, από τις 28 Φεβρουαρίου και μετά, γιατί χρειάζεται περίπου ένας μήνας για να φτάσουν στον προορισμό τους αυτά τα καράβια, αυτή τη στιγμή δεν έχουν τίποτα. Άρα λοιπόν τα λιμάνια και τα δηληστήρια δεν έχουν να δηλήσουν τίποτα το σημαντικό, πέραν από τα στρατηγικά αποθέματα που έχουμε δει ότι παρέχονται στην παγκόσμια αγορά περίπου τα 400 εκατομμύρια. Αλλά αυτά δεν είναι αρκετά, γιατί έχουμε μία ζήτηση περίπου των 13 εκατομμυρίων ημερησίως βαρελιών
που δεν υπάρχουν στην παγκόσμια αγορά. Άρα, αν μιλήσουμε για μια διαθεσιμότητα, για πόσες μέρες διαθεσιμότητα έχουμε, κύριε Σφακιανάκη? Κοιτάξτε, η Κίνα έχει τη μεγαλύτερη διαθεσιμότητα σε στρατηγικά αποθέματα, κυρίως σε αργό πετρέλαιο, αλλά έχει τη δυνατότητα η Κίνα να αυξήσει παραγωγή σε άλλες πηγές ενέργειας. Και έτσι έχει περίπου 2 μήνες. Η Ευρώπη όμως δεν έχει κάτι τέτοιο. Η Ευρώπη, κοιτάξτε, η Ελλάδα έχει αποθέματα, αλλά δεν επαρκούν αυτά τα αποθέματα πέραν των 90 ημερών. Και όταν πούμε στην αρχή του καλοκαιριού και θα πρέπει να αγοράσουμε πετρέλαιο και φυσικό αέριο για το χειμώνα, οι τιμές θα είναι πολύ διαφορετικές. Να σας δώσω ένα παράδειγμα άλλο. Αυτή τη στιγμή οι χώρες που μπορούν να εξάγουν πετρέλαιο από τον κόλπο, τις χώρες του κόλπου, που είναι κυρίως η Σαουδική Αραβία που εξάγει 5 εκατομμύρια βαρέλια, επειδή έχει τον αγωγό αυτόν που πάει στην Ερυθρά θάλασσα, και τα Εμιράτα που εξάγουν περίπου το 1,5 εκατομμύρια ημερησίως βαρέλια. Αυτή τη στιγμή το πουλάνε το αργό πετρέλαιο στα 150 με 160 δολάρια το βαρέλι. Η τιμή που βλέπουμε κάθε μέρα και λέμε η τιμή αυξήθηκε ή έπεσε, όπως έγινε την Παρασκευή, που έπεσε η τιμή πετρελαίου, το Brent κυρίως έπεσε στα κάτω από 90 δολάρια. Έτσι. Αυτή η τιμή δεν είναι πραγματική, είναι η τιμή spot. Η τιμή που πουλιέται το αργό πετρέλαιο της Σαουδικής Αραβίας είναι στα 140, όπως σας είπα, 160 δολάρια και μπορεί και 150. Τώρα αυτές είναι πάρα πολύ ψηλές τιμές που μας λέτε, κύριε Σφακιανάκη, και η αλήθεια είναι ότι δημιουργείται μια πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία και φαίνεται πια βέβαιο ότι αυτό το οποίο έχουμε δει μέχρι τώρα όσον αφορά στις αυξήσεις είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση με αυτό που θα δούμε από εδώ και πέρα και για το επόμενο δίμηνο. Οπωσδήποτε. Αν το στενό δεν ανοίξει, θεωρώ ότι θα ανοίξει μέχρι το τέλος Μαΐου. Αν όμως δεν ανοίξει μέχρι το τέλος Μαΐου και οι πραγματιστές στο Ιράν αλλά και στην Αμερική, στις ΗΠΑ, δεν επικρατήσουν και δεν υπογραφεί συμφωνία, θα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι η ενέργεια. Και αυτή τη στιγμή εμείς είχαμε ξεχάσει τη σημασία του στενού του Ορμούζ, που είχε τη δυνατότητα να εξάγει μαζί με φυσικό αέριο περίπου τα 20 εκατομμύρια βαρέλια ημερησίως. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένας που μπορεί να διοικητεύσει αυτές τις ποσότητες. Όμως, κύριε Σφακιανάκη, λοιπόν, συγγνώμη σας διακόπτω, αλλά και να ανοίξει το Μάιο δεν θα χρειαστεί για να αποκατασταθεί όλο το πρόβλημα το οποίο έχει δημιουργηθεί ακόμα περισσότερους μήνες? Οπωσδήποτε. Άρα δεν μιλάμε για 2 μήνες, μιλάμε για ένα εξάμηνο με χρόνο τουλάχιστον. Μπορώ να μοιραστώ την δική μου την θέση ότι θα χρειαστούμε περίπου 1 με 1,5 χρόνο για να επανέλθουμε στην ενεργειακή κατάσταση πριν του πολέμου της 28 Φεβρουαρίου του 2026. Μάλιστα. Άρα πρέπει να οπλιστούμε με υπομονή, θα πω, κύριε Σφακιανάκη, και να ελπίσουμε ότι δεν θα έχουμε τεράστιες αυξήσεις, αλλά θα είναι συνεχώς αυξανόμενα τα προϊόντα μέχρι ένα ποσοστό. Κύριε Σφακιανάκη, θα χαρούμε να σας ξαναέχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν οι πληροφορίες σας πάρα πολύ σημαντικές για την πραγματική κατάσταση, πέρα από τον Brent που λέμε και όλα τα υπόλοιπα. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα πιο συγκεκριμένο ρεπορτάζ για το πώς, σε κάποια από τις επόμενες εκπομπές, για το πόσο πουλιέται το πετρέλαιο ή τέλος πάντων τα καύσιμα ανά χώρα προέλευσης αυτή την περίοδο, για να έχουμε μια καλύτερη και σαφέστερη εικόνα. Βεβαίως, με μεγάλη μου χαρά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλή συνέχεια, χρόνια πολλά, κύριε Σφακιανάκη. Χρόνια σας πολλά. Θα το κάνουμε.